κλιματική κρίση είναι μια πραγματικότητα που κανείς δεν μπορεί να αγνοεί. Ταυτόχρονα είναι και μια υπενθύμηση πως το μέλλον δεν το καθορίζει η τύχη, αλλά οι πράξεις μας. Αυτές μας χαρακτηρίζουν, μας ορίζουν και μας καθοδηγούν. Ένα από τα φαινόμενα που θα ζήσουμε στα επόμενα 10, 20, 30 τουλάχιστον χρόνια θα είναι διαδοχικοί καύσωνες, πολύ μεγάλες θερμοκρασίες, χαμηλή υγρασία, οι συνθήκες δηλαδή που ευνοούν καταστροφικές πυρκαγιές. Εδώ στη Μεσόγειο είμαστε κατεξοχήν ευάλωτοι, γι' αυτό και έχει σημασία παράλληλα με την προστασία των δασών να φυτεύουμε και καινούρια δάση. Αυτή είναι μια προσπάθεια απολύτως αναγκαία εκεί που έχει καεί μια-δυο φορές η βλάστηση, οπότε πάβει να υπάρχει μετά τις 2 φορές η δυνατότητα φυσικής αναγέννησης, αλλά είναι και ανάγκη σε μέρη που είναι σήμερα άγωνα και χρειάζεται να δημιουργήσουμε καινούρια δάση. Ιδίως εδώ στην Αττική που κατεξοχήν χρειαζόμαστε τους πνεύμονες αυτούς για να έχουμε ένα μικροκλίμα που να μας κάνει να αντέξουμε σε επόμενες δεκαετίες τα φαινόμενα της κλιματικής κρίσης. Στο DNA της Παπαστράτος είναι να δίνουμε μεγάλες λύσεις στα μεγάλα προβλήματα. Πριν από 2 χρόνια, ως μέρος της στρατηγικής μας να επενδύουμε πόρους στην αντιμετώπιση της κλιματικής κρίσης, ξεκινήσαμε το πρώτο πρόγραμμα αναδάσωσης στην Ελλάδα μετά τις καταστροφικές πυρκαγιές του 2021 και στο πλαίσιο του θεσμού του αναδόχου αναδάσωσης. Είναι εξαιρετικά ελπιδοφόρο να βλέπεις ένα τοπίο που έμοιαζε βγαλμένο από την κόλαση σιγά σιγά να ξαναγεννιέται. Είναι η μεγαλύτερη εταιρική προσπάθεια που γίνεται στην περίπτωση της τεχνητής αναδάσωσης, αξιοποιώντας πλήρως το θεσμό του αναδόχου αποκατάστασης και έχοντας στόχο την αποτελεσματική φύτευση 70.000 δεντριλίων. Το έργο ύψους 1 εκατομμυρίου ευρώ περιλαμβάνει τη φύτευση και τη φροντίδα 70.000 δέντρων μέχρι το 2026. Άρα μιλάμε για ένα ολοκληρωμένο πρόγραμμα αναδάσωσης και όχι για μια απλή δεντροφύτευση. Στόχος μας είναι τουλάχιστον το 75% των δέντρων που θα φυτευτούν να επιβιώσουν. Ποσοστό υψηλό που απαιτεί επιστημονική καθοδήγηση, σταθερή παρακολούθηση και διαρκή φροντίδα των αναδασωμένων περιοχών. Αυτή τη στιγμή έχει ολοκληρωθεί το 50% του προγράμματος και ο εξωτερικός αξιολογητής του έργου έχει γνωμοδοτήσει ότι όλα υλοποιήθηκαν καλώς μέχρι τώρα. Έτσι, σήμερα βρισκόμαστε στην πηγή Καρακαντά, εδώ στην Πεντέλη, ώστε να κηρύξουμε την έναρξη της δεύτερης φάσης του μεγάλου αυτού προγράμματος αναδάσωσης. Η επιλογή της ημερομηνίας είναι συμβολική, καθώς ο Μάρτιος είναι ο μήνας των δασών και του νερού και η δράση έρχεται να αγκαλιάσει πολλές ακόμα πρωτοβουλίες που κάνουμε σαν εταιρεία Παπαστράτος για την προστασία της φύσης και της βιοποικιλότητας. Η ανταπόκριση των ανθρώπων, των εθελοντών της Παπαστράτος που αγκάλιασαν την πρωτοβουλία μας και ήρθαν να συμμετάσχουν στην αναδάσωση είναι ειλικρινά συγκινητική. Είμαι ευγνώμων προς αυτούς και ανυπόμονος να δω τη νέα αναγεννημένη πράσινη Πεντέλη. Εθελοντισμός για μένα είναι μια μεταφορά από την αδράνεια στη δράση. Είναι μια αυτοολοκλήρωση γιατί στην καθημερινότητα που έχουμε που είναι πολύ απαιτητική, βρίσκεις λίγο χρόνο να κάνεις αυτό που πιστεύεις, να το κάνεις πραγματικότητα πρώτα για τον εαυτό σου και στη συνέχεια για το ευρύτερο κοινωνικό σύνολο. Το βασικό συναίσθημα θα έλεγα ότι είναι χαρά, αλλά πηγάζει από την ελπίδα. Τα τελευταία χρόνια βιώνουμε πραγματικά την κλιματική αλλαγή και στην Ελλάδα και παγκοσμίως. Οπότε το να γίνονται πράξεις προς το καλύτερο είναι κάτι που σε γεμίζει η ελπίδα για σένα και για τις επόμενες γενιές. Είμαι πολύ χαρούμενη που ήρθα σήμερα εδώ και μαζί με τους συναδέλφους μου κάναμε αυτή τη δράση της αναδάσωσης στην Πεντέλη. Είμαι πάρα πολύ περήφανη που δουλεύω στην Παπαστράτος, που ασχολείται έμπρακτα με το περιβάλλον, με την κλιματική αλλαγή, με οποιαδήποτε δράση μπορεί να κάνει και γενικότερα που ασχολείται με όλο το κομμάτι της βιώσιμης ανάπτυξης, όχι μόνο για το παρόν, αλλά και για το μέλλον και για τις επόμενες γενιές.
Ως μηχανικός περιβάλλοντος στην εταιρεία συνδέομαι έντονα με αυτή τη δράση της αναδάσωσης που κάνει η Παπαστράτος. Θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό το κομμάτι αυτό, ιδιαίτερα με τα τελευταία πλήγματα που έφεραν οι πυρκαγιές στην Αττική. Από συναισθήματα μου δημιουργεί ελπίδα, κυρίως για εμάς και τις μελλοντικές γενιές, διότι και ο θελοντισμός και η αναδάσωση σαν πράξη θεωρώ ότι θα φέρει μια νέα πνοή για τη φύση, η οποία συνεχώς μας δίνει και κάποια στιγμή πρέπει κάτι να της επιστρέψουμε. Σίγουρα υπερηφάνεια. Σήμερα η Παπαστράτος και οι άνθρωποι της κάνουμε πράξη μια ακόμη δέσμευσή μας για προσφορά στο περιβάλλον και το κοινωνικό σύνολο. Επίσης, συγκίνηση που το δάσος Πεντέλης, ένας πράσινος πνεύμονας για την πόλη μας, ξαναγεννιέται με την πολύτιμη βοήθεια των ανθρώπων της Παπαστράτος. Τέλος, ελπίδα για ένα αύριο προς το καλύτερο.